Η Isuzu, θέλοντας να παρουσιάσει το καινούριο μοντέλο στην ελληνική αγορά, στον πολυχώρο Attard Off-Road Park στην Κερατέα Αττικής, προσκάλεσε τους εκπροσώπους του ειδικού τύπου για την πρώτη παρουσίαση του καινούριου Isuzu D-Max. Οι εκπρόσωποι βρέθηκαν από νωρίς σε εγκαταστάσεις, είχαν την ευκαιρία να κάνουν μια φιλική κουβεντούλα με τους ανθρώπους της εταιρείας και μετά θα πάνε στο μέσα χώρο όπου θα γίνει η παρουσίαση του καινούριου Isuzu D-Max. Η σύνθεση της αίθουσας σήμερα είναι ενδιαφέρουσα και αντικατοπτρίζει και το χαρακτήρα της Isuzu, θα έλεγα. Γιατί είναι άνθρωποι από το επιβατικό, είναι άνθρωποι από το επαγγελματικό, είναι άνθρωποι από το φορτηγό, είναι άνθρωποι από την τετρακίνηση και την οδήγηση γύρω από την τετρακίνηση. Αυτό ακριβώς είναι στην ουσία και ο χαρακτήρας της Isuzu και του συγκεκριμένου μοντέλου. Δηλαδή, χαίρομαι με αυτή τη σύνθεση της αίθουσας. Βγαίνει προς τα έξω η πολυπλοκότητα, η ποικιλία της μάρκας, να το πω έτσι. Το γεγονός ότι η γκάμα ξεκινάει από ένα αμυγός επαγγελματικό μοντέλο που είναι το μονοκάμπινο, ας πούμε, με ένα τόνο και βάλε ωφέλιμο, μέχρι το τετράθυρο το αυτόματο που είναι περισσότερο εργαλείο απόλαυσης. Διαλέξαμε 90 χρόνια. Έχουμε περάσει οικονομικές κρίσεις, έχουμε περάσει δυσκολίες, πολέμους. Η εταιρεία συνεχίζει να υπάρχει, συνεχίζει να υφίσταται. Εγώ θα έλεγα ότι δύο είναι οι βασικοί λόγοι που συνεχίζουμε να υπάρχουν. Είναι και άλλοι, αλλά οι βασικοί είναι δύο. Πρώτον, είμαστε δίπλα στον πελάτη, έχουμε θέσει σαν προορισμό την ικανοποίηση του πελάτη. Και δεύτερον, ότι τηρούμε τον λόγο μας. Οι υποσχέσεις που δίνουμε μπορούν να χαρακτηριστούν ότι, να πει κάποιος ότι δίνονται φιδωλά. Σκεφτόμαστε δηλαδή περισσότερο από μια φορά πριν υποσχεθούμε κάτι. Όταν όμως το υποσχεθούμε, τότε ανεξάρτητα με το τι θα γίνει, αν έχουμε κρίση ή δεν έχουμε, αν τα πράγματα πηγαίνουν καλά ή όχι, αν χάνουμε ή κερδίζουμε, τότε εμείς θα κρατήσουμε το λόγο. Ίσως να είμαστε η μόνη εταιρεία που μάλιστα αυτό το μότο το έχουμε μπροστά με μεγάλα γράμματα μπροστά στην εταιρεία. Πολλοί από εσάς ίσως να το έχετε παρατηρήσει. Αυτό είναι το βασικό. Τώρα όσον αφορά την Isuzu, φέτος είναι 9 χρόνια. Επαναξεκινήσαμε την Isuzu γιατί την είχαμε και στο παρελθόν το 2003. Το 2003 θα θυμόσαστε αρκετοί από εσάς ότι είχα δώσει μια υπόσχεση. Η υπόσχεση ήταν πια ότι θα έχουμε το καλύτερο after sales στην αγορά των pickups. Μπορώ να σας πω ότι αυτό το έχουμε πετύχει και θα το συνεχίσουμε. Έχουμε διαθεσιμότητα στα ανταλλακτικά που σε αυτά που λέμε ταχαίως κινούμενα αγγίζουν το 100% τις περισσότερες μέρες του μήνα. Έχουμε ένα τεχνικό σχολείο το οποίο κάνει εκπαιδευτικά σεμινάρια στους μηχανικούς του δικτύου μας πολύ συχνά. Ο πύχης που έχουμε βάλει είναι πολύ ψηλός. Και επιβατικά, ότι είναι πολύ σημαντικό να έχει το επαγγελματικό, είναι πολύ πιο σημαντικό. Μπορεί κάποιος να μπει σε όλο το δίκτυο και το τομέα του after sales το δυναμώσαμε. Θα συνεχίσουμε να υπάρχουμε, θα συνεχίσουμε να δίνουμε το καλύτερο after sales service. Thank you very much for today's opportunity. So I came from Isuzu Motors International Operation Europe, and also in the environment. So we respect the environment and also introduce the most attractive products and our fifth generation pickup. Νέου αυτοκινήτου, δεν ξέρω ποιες ήταν οι πρώτες εντυπώσεις. Όπως και οι συνάδελφοί μου, έτσι και εγώ πιστεύω ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο όχι απλά δεν έχει να ζηλέψει τίποτα σε σχέση με τον ανταγωνισμό, αλλά μάλλον ο ανταγωνισμός έχει να ζηλέψει πολλά από αυτό. Θεωρούμε ότι είναι το καλύτερο pick-up της αγοράς αυτή τη στιγμή. Κατά κάποιο τρόπο επαναπροσδιορίζει την κατηγορία των pick-up όπως την ξέραμε και
Τα χαρακτηριστικά που μας έχουν κάνει να φτάσουμε σε αυτό το συμπέρασμα θα σας τα παρουσιάσουμε σήμερα. Ελπίζουμε στο τέλος να έχουμε όλοι την ίδια άποψη. Βασικό χαρακτηριστικό που διαφοροποιεί όχι μόνο αυτό το Isuzu, όχι μόνο αυτό το D-Max, αλλά όλα τα D-Max και τις προηγούμενες γενιές, είναι ουσιαστικά το όνομα της εταιρείας που το κατασκευάζει. Βασικό γνώμονα να χρησιμοποιείται από επαγγελματίες. Όλα αυτά τα έλαβαν οι άνθρωποι που σχεδίασαν και δημιούργησαν το καινούριο D-Max σοβαρά υπόψη τους και προσπάθησαν έτσι να δημιουργήσουν ένα αυτοκίνητο το οποίο θα είναι άνετο, σπορ με την έννοια της καλής οδικής συμπεριφοράς, στιβαρό και αξιόπιστο, ένα αυτοκίνητο το οποίο ουσιαστικά θα είναι ο σύντροφος του επαγγελματία σε όλες τις δραστηριότητες. Θα μπορεί να το χρησιμοποιήσει το πρωί, να πάει να κάνει την δουλειά του, όποια και αν είναι αυτή. Όλο το αυτοκίνητο να πούμε ότι είναι εντελώς νέο. Είναι εντελώς επανασχεδιασμένο τόσο στο εξωτερικό, το εσωτερικό, οι κινητήρες, τα πάντα. Ουσιαστικά έχουν δημιουργήσει έναν συμμετρικό σχεδιασμό. Έφτιαξαν ένα σφινοειδές σχήμα, θα δούμε σε λίγο γιατί. Υπάρχουν όλος σχεδιασμός του βασίστηκε στην ύπαρξη κάποιων γραμμών οι οποίες ξεκινούν από εδώ, διατρέχουν το όχημα στο πλάι και καταλήγουν στην πίσω πόρτα της καρότσας. Αποτέλεσμα αυτού ήταν μια σπορ και μειώδη εμφάνιση. Καθώς η αξιοπιστία είναι αυτό που συνοδεύει το όνομα της Isuzu, δεν ήταν σε τίποτα διατεθειμένοι να το διαπραγματευτούν, ούτε είναι στην οθόνη πολλαπλών ενδείξεων που θα δούμε λίγο αργότερα τις λειτουργίες της. Υπάρχει μια διαβάθμιση για το πόσο γεμάτο είναι το φίλτρο από το 1, 2, 3, 4 και κάποια στιγμή αφού γεμίσει, ουσιαστικά μας δείχνει ένα σηματάκι τέτοιο, ένα μεγάλο καυσαέριο, καπνό, ας το πούμε, και λέει ότι γίνεται regeneration, δεν έχει καμία επίδραση στην οδική συμπεριφορά του. Ο κινητήρας συνεργάζεται με δύο κυβότια ταχυτήτων. Στα προηγούμενα μοντέλα είχαμε ένα 5 χειροκίνητο και ένα 4 αυτόματο. Το χειροκίνητο λοιπόν στο νέο Isuzu D-Max είναι ένα κυβότιο 6 σχέσεων. Το χαρακτηριστικό του είναι ότι έχει και σηριακή λειτουργία. Κινούμε το μοχλό λίγο δεξιά και μπρος πίσω αλλάζουμε τις ταχύτητες όπως εμείς θεωρούμε σωστό. Έχουν γίνει όλα ένας περιστροφικός διακόπτης και έχουν μεταφερθεί ακριβώς πίσω από το λευγέ των ταχυτήτων, είτε μιλάμε για χειροκίνητο είτε για αυτόματο. Το σύστημα ανάρτησης. Μπροστά, είτε μιλάμε για αυτοκίνητα με κίνηση μόνο στους δύο τροπούς, είτε μιλάμε για αυτοκίνητα με επιλογή τετρακίνησης, η ανάρτηση μπροστά είναι μία ενιαία. Ανεξάρτητα διπλά ψαλίδια, ελικοειδή ελαττήρια και αμορτισέρ αερίου. Την οπίσθια ανάρτηση ουσιαστικά χρησιμοποιούν την ίδια φιλοσοφία, είτε μιλάμε για πισωκίνητα μοντέλα είτε για τετρακίνητα. Φύλλα σούστας με αμορτισέρ, προφανώς φύλλα σούστας για να μπορούν να αντέχουν στα ωφέλιμα φορτία που θέλουμε να έχει το αυτοκίνητο. Σε γενικές γραμμές τα τετρακίνητα μοντέλα έχουν αυξήσει την απόστασή τους από το έδαφος κατά 3 εκατοστά. Ενδεικτικά κάποιες γωνίες προσέγγισης, διαφυγής και πλευρικών κλείσεων όσον αφορά τις εκδηλώσεις του αυτοκινήτου εκτός δρόμου. Αυτό που είναι εντυπωσιακό και κατάφεραν να πετύχουν οι άνθρωποι της Isuzu με τον σχεδιασμό του νέου αυτοκινήτου είναι ουσιαστικά να δημιουργήσουν ένα αυτοκίνητο με το μικρότερο συντελεστή οπισθέλκουσας στην κατηγορία του. Ο αέρας, περνώντας από το καπό και πάνω από την οροφή, έχει την τάση να στροβιλίζεται και να μπαίνει μέσα στην καρότσα, με αποτέλεσμα να βρίσκει τελικά στην πόρτα του χώρου φόρτωσης, φρενάροντας το αυτοκίνητο, αποτέλεσμα που αυξάνει την κατανάλωση και να αυξάνονται και κάποιοι αεροδυναμικοί θόρυβοι. Με τον νέο αυτό σχεδιασμό έχουν πετύχει ο αέρας να μην μπαίνει καθόλου μέσα στην καρότσα, ακόμα και αν η καρότσα είναι ανοιχτή, δεν έχουμε βάλει κάποιο κάλυμα. Το αυτοκίνητο, το λέμε για άλλη μια φορά, είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι ήταν πριν. Ουσιαστικά οι διαστάσεις του έχουν φτάσει στα 5,30 το συνολικό του μήκος. Είναι το πιο μακρύ αυτοκίνητο που θα βρείτε στην αγορά. Ο χώρος φόρτωσης στα pick-up είναι ένα αρκετά σημαντικό, να το πω έτσι, σημείο του οχήματος. Έχουμε μεγαλύτερη πόρτα, πιο εύκολο στο φόρτωμα και ξεφόρτωμα, ενώ αυτό που έκαναν είναι ουσιαστικά δημιούργησαν μια κάθετη ένωση μεταξύ των πλευρικών και του
των πλευρικών στοιχείων και του πάτου της καρότσας. Από τον ολικό, ας το πούμε έτσι, επανασχεδιασμό του αυτοκινήτου δεν θα μπορούσε να η μάσκα και ο προφυλακτήρας, καθώς είναι τα πρώτα ουσιαστικά πράγματα που βλέπει κάποιος και θέλει να νιώσει ότι είναι εντελώς καινούργια. Στα πλαίσια της αύξησης των διαστάσεων του αυτοκινήτου, η καμπίνα έχει μεγαλώσει, είναι μακρύτερη και πλατύτερη. Η μεγαλύτερη ελκυστική ικανότητα φτάνει στους 3 τόνους, τη μικρότερη ακτίνα στροφής και τους πιο άνετους χώρους για τους πίσω επιβάτες. Τι σημαίνει Isuzu? Για μένα είναι 4 βασικά πράγματα που δεν τα βλέπετε. Δεν φαίνονται δηλαδή με το μάτι. Τα υπόλοιπα θα τα δείτε μόνοι σας. Αξιοπιστία, στιβαρότητα, μεγαλύτερο ωφέλιμο, καλές επιδόσεις. Αυτό νομίζω ότι σουμάρει αυτό που είναι η Isuzu.